Μετά από 2 χρόνια ήρθε η ώρα να μιλήσουμε ξανά για το κονκλάβιο. Σχεδόν 2 χρόνια πριν είχα ανεβάσει κάποια βίντεο σχετικά με αυτή την κοινότητα και ο Δαμιανός, ο owner αυτής της κοινότητας, άσκησε το νόμιμο δικαίωμά του να προσφύγει στα δικαστήρια. 2 χρόνια μετά πλέον έχει γίνει το δικαστήριο και έχει βγει απόφαση. Και μαντέψτε ποιος έχασε το δικαστήριο και είχε άδικο. Εγώ. Σε αυτά τα 2 χρόνια, καλώς ή κακώς, έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Δεν είμαι πλέον ο ίδιος άνθρωπος, η ζωή μου έχει αλλάξει δραματικά, καθώς για να καταφέρω να το επισέλθω σε αυτήν τη δικαστική διαμάχη, αναγκάστηκα να κάνω 2 δουλειές. Οπότε δουλεύω από το πρωί στο βράδυ, κάτι το οποίο πιστεύω με ορίμασε και με έβαλε να κάτσω να σκεφτώ και να καταλάβω πολλά πράγματα. Έτσι, θα ήθελα να ζητήσω ένα μεγάλο συγγνώμη τον Δαμιανό Προσαλέντη σχετικά με ό,τι είπα για εκείνον, την κοινότητά του, την οικογένειά του, και ένα μεγάλο συγγνώμη και από τον δικηγόρο του, τον κύριο Βασιλακάκη. Τέλος, θα ήθελα να δώσω μια συμβολή, καθώς έμαθα πάρα πολλά πράγματα μέσα από αυτόν τον αγώνα επιβίωσης που κάνω αυτά τα 2 χρόνια. Και αυτό θα ήταν να κοιτάτε τους εαυτούς, να κοιτάτε το πώς εσείς θα αναπτυχθείτε και θα γίνετε καλύτεροι άνθρωποι. Μην κοιτάτε τι κάνω δίπλα σας και μην ασχολείστε με τις ζωές των άλλων. Και το μόνο μέτρο σύγκρισης για εσάς θα είναι ο ίδιος ο εαυτός. Να επιλέγετε με προσοχή τους ανθρώπους που έχετε δίπλα σας και να διώχνετε όσους σας κρατάνε πίσω.